Κύριε Δήμαρχε, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Γεήνη. Σας συναντάμε και πάλι για έναν άλλο λόγο, πολύ θετικό όμως, μια που το περιβάλλον είναι το α και το ω της ζωής μας. Πράγματι, είναι μια μέρα με πολλά ενδιαφέροντα στην Κάλυμνο. Είναι κοντά μου ο συμπατριώτης μας, ο Γιώργος ο Κορφιάς. Καλώς ήρθατε. Να θυμίσω, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι γιος του Αντώνη του Κορφιά, του ποδοσφαιριστή, ενός βετεράνου ποδοσφαιριστή, που τα δικά μας χρόνια θα έλεγα ότι ήταν ίνδαλμα σε δύσκολες εποχές. Τον είχαμε πρότυπο ως ποδοσφαιριστή. Ωραία. Ο γιος του λοιπόν, ο μετανάστης σήμερα στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά που πάντα αγαπά το νησί μας, βρίσκεται κοντά μας, δεδομένου ότι θα υπογράψουμε εδώ στην Κάλυμνο, στο Δημαρχείο μέσα, την Χάρτα Οικολογικής Συνείδησης. Ο κύριος Κορφιάς είναι πρόεδρος της Aqua Help, είναι μια, θα έλεγα, ένας φορέας ο οποίος ασχολείται με το περιβάλλον, με την οικολογία. Η έδρα είναι στην Αμερική, δεδομένου ότι σήμερα όλος ο πλανήτης, ανεξάρτητα αν το θέλουμε ή δεν το θέλουμε, έχει ένα θέμα. Πώς θα σώσουμε τον ίδιο τον πλανήτη, το περιβάλλον της γης μας, δεδομένου ότι η οικολογική καταστροφή που υφίσταται είναι τεράστια, με αβέβαιο μέλλον. Άρα, ο Γιώργος ως άριστος συμπατριώτης δεν μπορούσε να αφήσει την ιδιαίτερη πατρίδα έξω από αυτή την προσπάθεια που γίνεται, την πολυεπίπεδη προσπάθεια. Γι' αυτό σήμερα είμαστε εδώ, να υπογράψουμε αυτή την Χάρτα Οικολογικής Συνείδησης, για να περάσουμε ένα μήνυμα ότι πρέπει τον πλανήτη να τον κρατούμε καθαρό, πρέπει η Κάλυμνος να είναι πεντακάθαρη, πρέπει όλοι να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια, και βέβαια το μήνυμα δεν είναι για μας. Η δικιά μας γενιά είναι αυτή που κατέστρεψε τον πλανήτη και τώρα συνειδητοποιεί την καταστροφή που έκανε και ξεκινά αυτή την προσπάθεια δειλά-δειλά. Αυτή η Χάρτα Οικολογικής Συνείδησης στοχεύει περισσότερο στο να περάσει ένα μήνυμα στις νεότερες, στα νέα παιδιά, στη νέα γενιά, στις επόμενες γενιές. Γι' αυτό λοιπόν θα έλεγα στον Γιώργο ότι πραγματικά είναι πρωτοποριακή αυτή η προσπάθεια που κάνει μέσα από την Aqua Help, και νομίζω ότι είναι η χρονική στιγμή που σε παγκόσμιο επίπεδο βρίσκει έδαφος η υπόθεση της οικολογικής συνείδησης. Άρα λοιπόν ένα μεγάλο καλωσόρισμα, Γιώργο, σε ευχαριστώ που ήρθες εδώ, να υπογράψουμε αυτή την χάρτα και να περάσουμε το μήνυμα στους Καλύμνιους όλους, στα νέα παιδιά του νησιού, ότι η προστασία του περιβάλλοντος είναι ζωτική σημασία για την ίδια τη ζωή μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Σε καλωσορίζω και πάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την θερμή υποδοχή, για αυτό το οποίο νιώθω, μία υποδοχή ουσίας, μία υποδοχή συμπόρευσης ονείρου. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εσείς είστε αυτός ο οποίος θα εμπνεύσει και τον υπόλοιπο κόσμο. Εσείς θα είστε ο άνθρωπος ο οποίος θα δώσει τις κατάλληλες κατευθύνσεις. Πάντοτε και σαν δήμαρχος, τόσα χρόνια, σαν σύμβολο, αλλά και σαν πρώτος πολίτης. Σας υπερευχαριστώ και θα είμαι εδώ σε κάθε στιγμή για να σας βοηθήσω σε οτιδήποτε χρειαστεί στην οικολογία. Να είστε καλά. Κύριε Κορφιά, καλώς ήλθατε, χαιρόμαστε. Θέλω να γνωρίζω σε τι θα σας δεσμεύουμε τώρα με την υπογραφή ετούτη, ως πρόεδρος της Aqua Health. Δεσμευόμαστε να ονειρευόμαστε όλοι μαζί πράσινα
και δεσμευόμαστε σε μία τριετία να κάνουμε ένα μεγάλο καθάρισμα οικολογικό στο μυαλό μας. Δεσμευόμαστε όλοι μας να προσπαθήσουμε τα παιδιά μας, τους φίλους μας, όλοι μαζί, κανένας δεν είναι μακριά από αυτό, να προσπαθήσουμε να έχουμε μια πολύ πιο καθαρή, πολύ πιο πράσινη και πολύ πιο ενδιαφέρουσα Κάλυμνο, γιατί εξάλλου και η αειοφορία είναι κάτι το οποίο είναι μπροστά μας. Είναι αυτό το οποίο έρχεται σαν μέλλον και στον τουρισμό, αλλά και στα μέλη. Και είμαι σίγουρος ότι με το δυναμισμό της Καλύμνου θα τα καταφέρουμε σε νησί. Επειδή είπατε ζείτε στο Μαϊάμι, Ναι. Εκεί τι σας έκανε, ποιο ήταν το ερέθισμα, σίγουρα σε μια τόσο σύγχρονη πολιτεία εκεί που έχει τους δικούς της ρυθμούς, να ασχοληθείτε και να δημιουργήσετε αυτήν την εταιρεία? Πολλές φορές προχωράμε, κάνουμε δουλειές, αναπτύσσουμε επιχειρηματικά projects και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι σε αυτά. Έρχονται στιγμές όμως που είτε κάνουμε διακοπές, είτε βαδίζουμε, είτε επισκεπτόμαστε μέρη και βλέπουμε πράγματα πάρα πολύ βρώμικα. Κάνοντας snorkeling, κάνοντας κατάδυση, βλέπεις ότι απάνω το νερό, παραδείγματος χάρη, είναι καθαρό και κάτω βρώμικο. Περπατάς σε παραλίες που τις έχεις δει διαφημισμένες και είναι βρώμικες. Μάλιστα. Δεξιά, αριστερά. Άρα λοιπόν, εκείνη τη στιγμή νιώθεις ότι πρέπει να κάνεις. εκείνη τη στιγμή να πάρουμε μια πρωτοβουλία, γιατί κατόπιν θα είναι αργά. Πολύ σωστό. Αυτό βέβαια και στα γενικότερα πλαίσια των κλιματικών αλλαγών. Ασφαλώς. Έτσι που όλα είναι αλληλένδετα. Ασφαλώς. Παρακαλώ. Η κυρία Αντιδήμαρχος Βεβαίως, βεβαίως. είναι εδώ, να πει δύο λόγια. Είναι Βεβαίως να πει. Ένα θέμα το οποίο την ενδιαφέρει και λόγω της ιδιότητάς της, αλλά και γενικότερα ως εκπαιδευτικό, περισσότερο Πολύ αυτό να σωστό. στείλει ένα μήνυμα στα νέα παιδιά. Κυρία Καλή Αντιδήμαρχε. σας μέρα, να σας πω και εγώ δύο λόγια. Καταρχήν έχω την τύχη να γνωρίζω τον κύριο Κορφιά από τα σχολικά μας χρόνια. Ήταν μεγάλη χαρά που μετά από τόσα χρόνια τον ξανασυνάντησα στα πλαίσια αυτής της δράσης, η οποία είναι σε άμεση συνεργασία με τον ΕΟΤ. Έτσι, πρόκειται για μια δράση του ΕΟΤ σε συνεργασία με τον Γιώργο και τον οργανισμό που ίδρυσε. Έχει περισσότερο συμβολικό χαρακτήρα. Ο Δήμος από την πρώτη στιγμή ανταποκρίθηκε πλήρως, και εγώ και ο κύριος Ζωήδης, ως προς την κάλυψη κάποιων δράσεων που θα γίνουν, δράσεων άμεσα συμβολικού χαρακτήρα. Και αυτό που μπορώ να σας πω εγώ, μέσα από την εμπειρία μου ως εκπαιδευτικός, είναι το οποιοδήποτε ερέθισμα δίνουμε, και όχι μόνο στον χώρο του σχολείου που δίνονται αρκετά, γιατί οι συνάδελφοι καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες κάθε χρόνο να καλλιεργήσουν την περιβαλλοντική συνείδηση, αλλά είναι σημαντικό το να έχουμε ακούσματα και βιώματα και έξω από το χώρο της τάξης μας. Έτσι. Δεδομένων και των φετινών συνθήκων, έτσι, που δεν επέτρεψαν ούτε αυτό στη σχολική πραγματικότητα. Είναι λοιπόν 2-3 δράσεις συμβολικού χαρακτήρα, οι οποίες πιστεύω ότι θα έχουν την απήχηση που πρέπει από τον κόσμο και θα περάσουν τα μηνύματα περιβαλλοντικής συνείδησης που πρέπει να καλλιεργήσουμε στα παιδιά από την πολύ μικρή ηλικία, αλλά και στους ενηλίκους, να καταλάβουμε ότι οι εποχές έχουν αλλάξει, ότι η καθαριότητα και η περιβαλλοντική συνείδηση δεν αφορά μόνο το Δήμο. Η καθαριότητα των παραλιών μας, όσο σκληρά και να εργάζεται ένας Δήμος και οι φορείς, αν δεν ασχοληθούμε εμείς οι ίδιοι να κάνουμε το αυτονόητο, το καθήκον μας, δεν θα αλλάξει δυστυχώς η εικόνα. Πιστεύω όμως ότι και πολίτες και Δήμος και αρχές είμαστε σε μια κοινή συμπόρευση και σε ένα πολύ πολύ καλό δρόμο. Τέτοιες δράσεις λοιπόν μόνο καλό μπορούν να κάνουν και να προσφέρουν, και ελπίζουμε ότι θα δούμε την Κάλυμνό μας να αλλάζει πραγματικά σε αυτό το επίπεδο. Ήδη την έχουμε δει σε μεγάλο βαθμό, έχουμε ακόμα περιθώρια βελτίωσης. Ευχαριστώ. Έτσι. Ευχαριστούμε κι εμείς και φαντάζομαι ότι είστε έτοιμος να κάνετε αμέσως πράξη τα λόγια αυτά, έτσι κύριε Κορφιά? Βεβαίως. Τι θα κάνετε, για πείτε μου. Τώρα θα υπογράψουμε. Και αμέσως μετά και αύριο. Κατόπιν θα πάμε σε έναν πάρα πολύ όμορφο καθαρισμό στις 6 ώρα στο Μελιτσάχα. Μάλιστα. Θα απολαύσουμε την παρέα και τον καθαρισμό από τους συντοπίτες μου, από τους Καλύμνιους, και θα φτιάξουμε μια πάρα πολύ ωραία οικολογική selfie με πάρα πολλά χαμόγελα μετά τον καθαρισμό. Εντάξει. Μετά τον καθαρισμό. Και θα χαρούμε πολύ να σας δούμε στις 8 η ώρα. Που θα γίνει η παρουσίαση. Θα γίνει βέβαια παρουσίαση, Ωραία. όμορφη, και θα μπορέσουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε και ανταλλάξουμε απόψεις και με τον κόσμο για οικολογικά και όχι μόνο ζητήματα. Γιατί όχι, πολύ ωραία. Πολύ ενδιαφέρον ακούγεται. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα είμαστε και το βράδυ μαζί σας και αύριο, έτσι, για να δούμε όλα αυτά επί της ουσίας, επί το έργο.
Οπότε, κύριε Δήμαρχε, άλλο ένα θέμα. Ακριβώς. Ολοκληρώνεται εδώ, μπροστά στην κάμερα της τηλεόρασης Αιγαίου. Και να ευχηθούμε πραγματικά. Αν πρέπει να υπογράψουμε κόκκινο, το κόκκινο της δύναμης. Που από ό,τι φαίνεται είναι και αγαπημένο σας χρώμα. Το πράσινο για πάει ασορφή, αλλά τέλος πάντων. Ο κύριος Δήμαρχος υπέγραψε και τώρα υπογράφει και ο κύριος Γιώργος Κορφιάς. Συγχαρητήρια. Όλα καλά, καλή δύναμη και καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.